Κάποιοι συνδυασμοί τροφών φαίνονται αθώοι, αλλά μπορούν να δυσκολέψουν την πέψη, να προκαλέσουν φούσκωμα και να μειώσουν την απορρόφηση θρεπτικών συστατικών. Πάμε να δούμε 10 καθημερινούς συνδυασμούς που ίσως κάνεις χωρίς να το ξέρεις. 1. Φρούτα και γαλακτοκομικά, π.χ. γιαούρτι με φρούτα. Τα φρούτα, ειδικά τα εσπεριδοειδή, τα μουροειδή όπως φράουλες, μύρτιλα και βατόμουρα, αλλά και το πεπόνι, χωνεύονται πολύ γρήγορα. Αντίθετα, τα γαλακτοκομικά όπως το γιαούρτι ή το γάλα χρειάζονται περισσότερο χρόνο για να διασπαστούν. Όταν τα καταναλώνουμε μαζί, τα φρούτα μένουν στο στομάχι περισσότερο από όσο πρέπει και αρχίζουν να ζυμώνονται. Και τότε εμφανίζονται τα γνωστά συμπτώματα: φούσκωμα, αέρια και μια έντονη αίσθηση βάρους μετά το γεύμα. 2. Κρέας και τυρί, π.χ. cheeseburger, κοτόπουλο με κρέμα ή τυρί. Το κρέας περιέχει πρωτεΐνες ζωικής προέλευσης που χρειάζονται χρόνο και ένζημα για να διασπαστούν. Το τυρί, από την άλλη, είναι πλούσιο σε καζεΐνη, μια ακόμη πρωτεΐνη που επίσης δυσκολεύει την πέψη. Όταν συνδυάζουμε δύο τρόφιμα τόσο πλούσια σε πρωτεΐνες, το πεπτικό σύστημα επιβαρύνεται περισσότερο από όσο χρειάζεται. Ο οργανισμός πρέπει να ενεργοποιήσει διαφορετικά είδη ενζύμων ταυτόχρονα, κάτι που επιβραδύνει τη διαδικασία της πέψης. Και το αποτέλεσμα: αίσθημα βάρους, φούσκωμα, αέρια και γενική δυσφορία μετά το γεύμα. 3. Δημητριακά και χυμός πορτοκαλιού. Ο χυμός πορτοκαλιού είναι ιδιαίτερα όξινος. Αυτή η οξύτητα εμποδίζει τη δράση των ενζύμων που χρειάζονται για να διασπαστεί το άμυλο που υπάρχει στα περισσότερα δημητριακά. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Το άμυλο δεν χωνεύεται σωστά, με αποτέλεσμα να εμφανίζονται φούσκωμα, αέρια και δυσφορία αργότερα μέσα στο πρωινό. Παρότι είναι ένας κλασικός συνδυασμός στο πρωινό, στην πραγματικότητα δεν είναι τόσο εύπεπτος όσο νομίζουμε. 4. Κρασί και γλυκό. Το κρασί είναι όξινο και αυτή η οξύτητα μπερδεύει τη διαδικασία πέψης των σακχάρων που υπάρχουν στα γλυκά. Παράλληλα, ο συνδυασμός αλκοόλ και ζάχαρης ανεβάζει πολύ γρήγορα τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα. Και το αποτέλεσμα: κούραση, πονοκέφαλος και μια πέψη που δεν λειτουργεί και τόσο καλά. Παρότι είναι ένας συνηθισμένος συνδυασμός μετά το φαγητό, στην πραγματικότητα δεν είναι τόσο αθώος όσο φαίνεται. 5. Πίτσα και ανθρακούχο αναψυκτικό. Η πίτσα συνδυάζει ήδη αρκετά βαριά στοιχεία για την πέψη. Λευκό αλεύρι στη ζύμη, τυρί, αλαντικά και αρκετά λιπαρά. Και όταν σε αυτό το μείγμα προσθέσουμε και ένα αναψυκτικό, όξινο, ανθρακούχο και πολύ γλυκό, η κατάσταση γίνεται ακόμη πιο δύσκολη για το στομάχι. Το αποτέλεσμα: ένας εκρηκτικός συνδυασμός για την πέψη. Φούσκωμα, αργή διάσπαση των τροφών και μια έντονη κούραση λίγο μετά το γεύμα. 6. Γιαούρτι και όξινα φρούτα, π.χ. ανανάς, ακτινίδιο, εσπεριδοειδή. Το γιαούρτι περιέχει προβιωτικά, δηλαδή ωφέλιμους μικροοργανισμούς που στηρίζουν την ισορροπία του εντερικού μικροβιώματος. Όμως, τα πολύ όξινα φρούτα μπορούν να διαταράξουν αυτή την ισορροπία, επηρεάζοντας τη φυσιολογική λειτουργία της εντερικής χλωρίδας. Και το αποτέλεσμα: λιγότερα ωφέλη από το γιαούρτι, πιο δύσκολη πέψη και σε πιο ευαίσθητα άτομα ακόμη και φούσκωμα. 7. Ζυμαρικά και σάλτσα κρέμας. Τα λευκά ζυμαρικά, επειδή φτιάχνονται από εξευγενισμένο αλεύρι, ανεβάζουν γρήγορα τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα. Η σάλτσα κρέμας, πλούσια σε λιπαρά, επιβραδύνει την πέψη και κάνει το γεύμα ακόμη πιο βαρύ. Ο συνδυασμός αυτός καταλήγει σε μια πέψη που σέρνεται και συχνά αφήνει μια έντονη κούραση αμέσως μετά το φαγητό. 8. Γάλα και αυγά, π.χ. κρέμες, φλαν, ομελέτα με γάλα.
Το γάλα και τα αυγά είναι και τα δύο πλούσια σε σύνθετες ζωικές πρωτεΐνες, οι οποίες χρειάζονται χρόνο και συγκεκριμένα ένζημα για να διασπαστούν σωστά. Όταν καταναλώνονται μαζί, ο οργανισμός πρέπει να ενεργοποιήσει διαφορετικά είδη ενζύμων ταυτόχρονα, κάτι που κάνει την πέψη πιο απαιτητική και λιγότερο αποτελεσματική. Το αποτέλεσμα: πιο δύσκολη πέψη, μειωμένη απορρόφηση θρεπτικών συστατικών και πιθανή δυσφορία σε πιο ευαίσθητα άτομα. 9. Σμούθι φρούτων και πρωτεΐνη σε σκόνη. Τα όξινα φρούτα, όπως τα εσπεριδοειδή, ο ανανάς ή το ακτινίδιο, μπορούν να επηρεάσουν την απορρόφηση των πρωτεϊνών, ειδικά όταν συνδυάζονται με πρωτεΐνη σε σκόνη. Κάποιες μορφές πρωτεΐνης μάλιστα μπορεί να πήξουν ή να αρχίσουν να ζυμώνονται μέσα στο στομάχι όταν αναμειχθούν με πολυόξινα συστατικά. Το αποτέλεσμα: δύσκολη πέψη, φούσκωμα και ένα σμούθι που δεν κάθεται καθόλου καλά. 10. Φασόλια και τυρί. π.χ. chili con carne με τριμμένο τυρί. Τα φασόλια χρειάζονται ήδη αρκετό χρόνο για να χωνευτούν, επειδή είναι πλούσια σε φυτικές ίνες και σε ανθεκτικό άμυλο, δύο στοιχεία που επιβραδύνουν φυσικά την πέψη. Το τυρί, από την άλλη, περιέχει λιπαρά και πρωτεΐνες που επίσης απαιτούν πιο αργή και απαιτητική διαδικασία διάσπασης. Όταν αυτά τα δύο τρόφιμα συνδυάζονται στο ίδιο γεύμα, η πέψη γίνεται ακόμη πιο δύσκολη. Το αποτέλεσμα είναι συχνά βαρύ στομάχι, δυσφορία και φούσκωμα σχεδόν εγγυημένο. Στο κανάλι μας θα βρείτε πολλά βίντεο για υγιεινή διατροφή, την πέψη, το φούσκωμα και τη δυσπεψία. Πάρτε μια γεύση στη συνέχεια και μην ξεχνάτε, οι σύνδεσμοι βρίσκονται στην περιγραφή κάτω από το βίντεο.